πρώτο μας θέμα λοιπόν έχει να κάνει με την εφηβοφωνία. Τι ακριβώς είναι αυτό και γιατί κρατάω αυτά τα σκοινιά στα χέρια μου. Θα καλημερίσω τον κύριο Λαμπρόπουλο. Καλώς ήρθατε στο Αγία Παναπόλη. Γεια σας, τι κάνετε? Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε. Να είστε καλά. Πριν καθίσουμε, ελάτε εδώ δίπλα μου. Είναι ένα συχνό πρόβλημα η εφηβοφωνία. Πια. Αυξάνονται τα περιστατικά, δηλαδή. Απλώς ευαισθητοποιείται ο κόσμος παραπάνω. Πιο πολύ και γίνονται διαγνώσεις, λέτε, κύριε Λαμπρόπουλε. Ακριβώς. Κρατάω στα χέρια μου σκηνάκια για να δείξουμε καταρχήν στους τηλεθεατές μας ότι αυτό που θα συζητήσουμε σήμερα έχει να κάνει με φωνητικές χορδίες που μοιάζουν κάπως έτσι. Αυτό είναι μια παιδική φωνητική χορδή. Σωστά. Ναι. Είναι αυτό Κάθε το μέγεθος. άνθρωπος έχει στο λαιμό του 2 φωνητικές χορδές. Μάλιστα. Το μήκος των φωνητικών χορδών διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο αλλά και σε ηλικία. Δηλαδή, αν τα παιδιά έχουν 2 αυτές φωνητικές χορδές, Αυτή, ναι. με την επίδραση των ορμονών του φύλου στην εφηβεία, στις γυναίκες, στα κορίτσια αυξάνει κατά μισή φορά. Άρα Πάει δηλαδή αυτό στις γυναίκες. Και στους άντρες αυξάνει κατά μία ολόκληρη φορά. Και πάει αυτό. Ακριβώς. Αυτό όμως έχει σαν συνέπεια να κατέβει πολύ η συχνότητα της φωνής της. Γι' αυτό και οι άντρες έχουν πιο μπάσα φωνή από τις γυναίκες και οι γυναίκες λίγο πιο βαριά τα παιδιά. Μάλιστα. Αυτό είναι το φυσιολογικό. Καθίστε. Για να πούμε τώρα για το μη φυσιολογικό. Σωστό. Για την εφηβοφωνία. Και αφορά τα αγοράκια. Άντρες. Αφορά όλα τα παιδιά, αλλά στα αγόρια είναι πιο προφανές, γιατί στα αγόρια περιμένεις την ηλικία της εφηβείας να κατέβει η φωνή, να μπασάρει. Αν λοιπόν ένα αγόρι δεν κατεβάσει τη φωνή του φυσιολογικά στην εφηβεία, κάνει μεγαλύτερη εντύπωση από ένα κορίτσι που είναι πάντα έτσι μια ψηλή φωνή. Άρα ναι, είναι πιο συχνό στα αγόρια. Όσοι το έχετε ακούσει, είναι ένα αγοράκι που έχει ψηλή φωνή. Ίσως και ένας άντρας. Γιατί το βλέπετε και σε άνδρες που δεν το έχουν αντιμετωπίσει. Το βλέπουμε, ναι. Απλώς όταν φτάσει πια στην αντρική ηλικία, έχουν ήδη μπει πολλά προβλήματα κοινωνικά, επαγγελματικά και ψυχολογικά. Πάρα πολύ έντονα. Και ψυχολογικά, γιατί φαντάζομαι. Έρχεται ένα αγοράκι στο γραφείο σας. Αυτό το αγοράκι, πέρα από τη δική σας αντιμετώπιση ως ειδικού επιστήμονα, θα χρειαστεί και ψυχολόγο? Όχι. Η φιλοσοφία είναι ότι στέλνεις το παιδί για φωνοθεραπεία, λογοθεραπεία και αν χρειαστεί τους γονείς για ψυχολογική υποστήριξη. Σοβαρά μιλάτε. Έχει να κάνει πολύ δηλαδή με πολύ με το οικογενειακό περιβάλλον και την επίδραση πάνω στο παιδί. Γιατί ο λόγος για τον οποίο ένα παιδί ουσιαστικά τι κάνει? Αρνείται να αποδεχθεί την ενήλικη ταυτότητά του. Δηλαδή η φωνή του παραμένει σε παιδική μορφή. Γιατί το κάνει αυτό? Είτε για παράδειγμα γιατί έχει ένα μεγαλύτερο αδερφό στην οικογένεια και βλέπει ότι στο μεγαλύτερο αδερφό αναλογούν μεγαλύτερες ευθύνες και προσπαθεί να τις αποφύγει. Ή γιατί έχει ένα πιο μικρό αδερφάκι και λέει: ας μείνω κι εγώ μικρός για να μην έχω τις χάρες και την αγάπη που έχει ένα μικρό παιδί. Ή αν σε μια οικογένεια έχει μια κυρίαρχη προσωπικότητα η μητέρα και μιμείται ένα πρότυπο διαφορετικό από αυτό που θεωρητικά θα έπρεπε κοινωνικά. Μάλιστα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν από όσα μας λέτε ότι δεν είναι ένα παθολογικό. Δεν έχει να κάνει με τις φωνητικές χορδές. Δεν βλέπουμε ποτέ τίποτα παθολογικό. Τίποτα δεν βλέπετε ποτέ. Βλέπεις ένα φυσιολογικό λάριγγα, απλώς ο λάριγγας αυτός, αντί να είναι, ενώ έχει κανονικές διαστάσεις αντρικές, αντί να είναι στη φυσιολογική του θέση χαμηλά στο λαιμό, έχει μείνει κολλημένος ψηλά στο λαιμό, με μεγάλο σπασμό των μειών, στην προσπάθεια του παιδιού να πετύχει για πιο ψηλή φώνηση, να διατηρήσει την παιδικότητά του. Πάμε λοιπόν να δούμε, γιατί μου το είπατε. Έναν άντρα με εφηβοφωνία και πραγματικά τη μεγάλη ψυχολογική επιβάρυνση αυτού του ανθρώπου, αλλά και τα πραγματικά εντυπωσιακά, αυτό που είπαμε και στην αρχή στους τηλεθεατές, τα εντυπωσιακότατα αποτελέσματα της φωνοθεραπείας. Πάμε να το δούμε. Καταρχήν να εξηγήσουμε στους τηλεθεατές μας τι είναι η φωνοθεραπεία. Λοιπόν, η φωνοθεραπεία είναι κλάδος ειδίκευσης της λογοθεραπείας. Θα μας πείτε τώρα για ποιες ακριβώς βλάβες των φωνητικών χορδών ή δυσλειτουργίες της φωνής χρειάζεται η φωνοθεραπεία? Ξεκινάμε με τα απλούστερα προβλήματα, δηλαδή μία κόπωση της φωνής. Κουράζομαι, μία εκπαιδευτικός. Μπορεί να κουράζεται και να μην μπορεί να βγάλει την εβδομάδα. Μετά προστίθεται η κόπωση και γίνεται κάποια βλάβη. Μπορεί να γίνει οζύβια, τα λέμε και κάλους. Μετά έχουμε νευρολογικά προβλήματα. Μάλιστα. Όπως παραλύσεις των φωνητικών χορδών που συνδέονται με θηροειδεκτομές ή με καρδιοχειρουργία ή με καρκίνους θώρακος. Πάμε τώρα και στην ιβιφωνία. Εκεί πώς μπορείτε εσείς να βοηθήσετε? Λοιπόν, η ιβιφωνία, επειδή είναι μια δυσκολία λειτουργική στα αγόρια, μπορεί η λογοθεραπεία, η φωνοθεραπεία δηλαδή, να έρθει και να εκπαιδεύσει το παλικάρι με το λάριγγά του όπως είναι, να λειτουργήσει με έναν διαφορετικό τρόπο, να βγάλει ένα άλλο αποτέλεσμα στη φωνή. Κυρίως είναι αγόρια, άντρες? Κυρίως είναι αγόρια, συνήθως στην ηλικία περίπου από 15-16 μέχρι
ξέρω εγώ, 20, αλλά συχνά μας έρχονται και άντρες, μεγάλοι άντρες. Πότε άρχισε αυτό το πρόβλημα με τη φωνή σας? Ουσιαστικά ξεκίνησα να το αναγνωρίζω στην ηλικία της εφηβείας, 15 με 17, όπου η φωνή ήταν αρκετά ψηλότερη από τους συνομιλικούς μου. Να ακούσουν τώρα οι τηλεθεατές μας το πριν και το μετά τη φωνοθεραπεία. Βεβαίως, είναι πραγματικά χαρακτηριστικές οι αλλαγές. 1, 2, 3, 4. Πάμε να δούμε το μετά. Γεια σε όλους. Το πρόβλημα με τη φωνή μου με ταλαιπωρούσε πολλά χρόνια. Είχα μια φωνή βραχνή, ασταθής και αδύναμη που με δυσκόλευε στην καθημερινότητά μου. Πώς αισθανόσασταν τότε? Είχε και ψυχολογική διάσταση το όλο θέμα, γιατί αισθανόμουν αρκετά μειονεκτικά. Ήταν και οργανικό το ζήτημα, δυσκολευόμουν να μιλήσω, να έχω μια ελεύθερη ροή λόγου. Οπότε ήταν αρκετά πολύπλευρο. Εκεί τι ακριβώς κάνετε, κάποιες ασκήσεις? Ασκήσεις κάνουμε, ναι. Ωραία. Πες μου σε ποια κατεύθυνση πήγε ο Λάριγας? Προς τα πάνω. Προς τα πάνω. Τώρα κάνε μου μία φορά προς τα πάνω το Λάριγα, neutral, και μετά χασμουρίσου, κατέβασε το Λάριγα. Άψογα. Πότε θα δει αποτέλεσμα ένα αγόρι ή ένας άντρας για το συγκεκριμένο πρόβλημα της ημιφωνίας? Το συνηθέστερο είναι να ακούσουμε διαφορά μέσα στην πρώτη συνεδρία. Πόσες συνεδρίες χρειάστηκε να κάνετε? Μία συνεδρία. Ούτε εγώ δεν το πίστευα. Δεν χρειάστηκε καθόλου να... Σε μία συνεδρία δηλαδή λύθηκε το πρόβλημα? Και σε ένα τμήμα της μία συνεδρίας, 20 λεπτά. Απίστευτο. Ήταν εκτός πραγματικότητας και εκτός πλαισίου που είχα σκεφτεί. Εκεί λοιπόν, κατά τη διάρκεια της φωνοθεραπείας, προσπαθείτε εσείς να τοποθετήσετε κάπου αλλού τη φωνή? Εξηγήστε μου λίγο το μηχανισμό. Ακριβώς. Ο Λάριγκας είναι, ας πούμε, ένα ασανσέρ. Σε ένα αγόρι το οποίο έχει υβιφωνία, κάπως κολλάει ο Λάριγκας. Οπότε με τις ασκήσεις μαθαίνει να ασκείται σε όλους αυτούς τους ορόφους, δηλαδή η ελαστικότητα του Λάριγκα να επανέρχεται στα φυσιολογικά και μπαμ, η φωνή ανακάμπτει. Σε πόσους γιατρούς χρειαστήκατε να πάτε? Έχω καταμετρήσει γύρω στους 12 με 15. Πόσα χρόνια ταλαιπωρηθήκατε δηλαδή, χωρίς διάγνωση, χωρίς... Γύρω στα 15 χρόνια. Μέχρι που έπεσα και βρήκα την κατάλληλη διεπιστημονική ομάδα, η οποία εντόπισαν αμέσως το πρόβλημα και το διορθώσαμε πάρα πολύ γρήγορα. Τελικά όταν έγινε η διάγνωση και αρχίσατε τη φωνοθεραπεία, την πρώτη μέρα θέλω να μου πείτε την εμπειρία σας. Στην αρχή είναι αρκετά περίεργο, γιατί είσαι να αντιμετωπίσεις και να διαχειριστείς και το πένθος της παλιάς φωνής. Έχεις πετύχει αυτό που θέλεις. Σωστό. Και αντανακλά το μεγαλείο που νιώθεις μέσα σου, την ψυχή. Είναι η συγκλονιστική ιστορία του Σταύρου. Φαντάζομαι πολλοί άνδρες το βιώνουν αυτό και το βιώνετε κι εσείς ως ειδικός επιστήμονας. Το θέμα το μεγάλο είναι ότι πολλά παιδιά δεν έχουν ευαισθητοποιηθεί σε αυτό το πράγμα. Σωστό, ούτε οι γονείς τους, κύριε Λαμπρόπουλε. Πολλά παιδιά λένε, για παράδειγμα, ότι έρχονται στο γιατρό και τους λένε: έχω και μια δεύτερη φωνή, αλλά δεν μ' αρέσει. Είναι πολύ βαριά, θες να την ακούσεις? Και σε εμάς το στοίχημα είναι, αν κατορθώσουμε κάποια στιγμή, να ακούσουν την κανονική τους φωνή με τα πρότυπα τα κοινωνικά. Αν το ακούσουν μετά, μπορούμε να το γενικεύσουμε. Είναι εύκολο. Και το μεγάλο παιχνίδι ξεκινάει από εκεί και μετά. Δηλαδή, ήρθε όντως σε μια συνεδρία, έγινε η φωνή του τα πρώτα 20 λεπτά καλά. Μετά, για να γενικεύσει και να κρατήσει αυτή τη φωνή, θέλει πολύ μεγάλη υποστήριξη. Στο περιβάλλον, στο σχολείο, στους φίλους. Πάρα πολλά παιδιά ζητάνε να το κάνουν αυτό στο τέλος της σχολικής χρονιάς, να μεσολαβήσει το καλοκαίρι, ούτως ώστε να πάει πιο ανώδυνα η επανένταξή του την επόμενη χρονιά. Για να μην φαίνεται η διαφορά, κύριε Λαμπρόπουλε. Είναι τρομακτική διαφορά, γιατί βλέπεις έναν έφηβο μεγάλο, ο οποίος είναι πλήρως σωματικά αναπτυγμένος και μιλάει με πολύ ψεύτικη φωνή, πολύ παιδική φωνή, και ξαφνικά τον βλέπεις να μιλάει φυσιολογικά. Οπότε το σοκ είναι μεγάλο και για αυτόν και για το περιβάλλον του και για τους φίλους και για την οικογένειά του. Και επειδή τα τελευταία χρόνια υπάρχει αυτό που είπατε στην αρχή, φοβερή ευαισθητοποίηση, ας πούμε στο μεταπτυχιακό του παιδαγωγικού που διδάσκουμε, λέμε στους νέους δασκάλους που θα βγουν: άμα δείτε τέτοια παιδιά, πείτε στους γονείς, υπάρχει λύση. Υπάρχει σωτηρία, κάντε το, γιατί μετά αυτό θα υποφέρει σε επαγγελματικό επίπεδο, σε κοινωνικό. Πώς θα βρει δουλειά? Δεν βρίσκει δουλειά εύκολα. Συν το bullying μπορεί να φάει μέσα στη σχολική τάξη. Είναι συγκλονιστικό, θα το ξαναπώ. Εγώ συγκλονίστηκα έτσι που βλέπω διαφορά και βλέπω πραγματικά τους ανθρώπους να βρίσκουν λύση. Γιατί είναι άνθρωποι... Χαμογελάνε. Ναι, και ταλαιπωρούνται πολύ αυτοί οι άντρες, κύριε Λαμπρόπουλε. Ειδικά αν το αφήσουν το πρόβλημα και το θάψουν κάτω από το χαλί και προχωρήσουν στη ζωή τους, ή τα παιδάκια αυτά, είναι
τρομερά η ψυχολογική επιβάρυνση, αλλά μας λέτε ότι υπάρχει λύση. Δεν το ξέρουμε. Και άμεση. Δηλαδή, αν ναι. κάτι είναι αυτό να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο, αν έχουν τέτοια περιστατικά, υπάρχει λύση, εξειδικευμένοι άνθρωποι μπορούν να τους βοηθήσουν την ίδια μέρα να μιλάνε κανονικά. Και να το πείτε, σας παρακαλώ, πάλι ότι και τις εξετάσεις που κάνετε. Δεν βρίσκουμε τίποτα. Δεν βρίσκεται παθολογία. Δεν θα βρούμε ποτέ μια παθολογία. Το κάνουμε πάντα γιατί χρειάζεται να το κάνουμε για να είμαστε σίγουροι, αλλά 99,99% δεν υπάρχει καμία παθολογία στο λάρυγγα. Είναι καθαρά λειτουργική διαταραχή. Να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Στις οικογένειες που υπάρχει εφηβοφωνία ως περιστατικό, υπάρχει και κάπως μια κληρονομικότητα εντός? Όχι, τίποτα. Καμία. Ούτε μιμητικό δεν είναι καλά. Ούτε καθαρά μία αντίδραση του παιδιού σε μία πίεση στο περιβάλλον το οικογενειακό, το σχολικό ή οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Θέλω να πούμε ότι είσαστε ειδικός γιατρός για τη φωνή. Είμαι φωνίατρος. Είσαστε φωνίατρος. Να το πούμε αυτό, ότι υπάρχει τέτοια ειδικότητα. Και επίσης θέλω να αναφερθώ και στο βιβλίο σας, το πολύ ωραίο αυτό βιβλίο που έγινε με μια δική σας προσπάθεια, αξιολογότατο βιβλίο, «Η φωνή όπως εμείς την ακούσαμε». Ναι, παραπέμπει στο ότι η φωνή δεν είναι δουλειά ενός ανθρώπου, είναι πολλών ανθρώπων μαζί. Ναι. Είναι μια ομάδα που δουλεύουμε πάρα πολλά χρόνια μαζί και είναι 30 χρόνια εμπειρίας. Είναι 30 χρόνια εμπειρίας και είναι πολλά τα προβλήματα της φωνής, έτσι, και οι δυσλειτουργίες που μπορούν πραγματικά να αντιμετωπιστούν. Και η φιλοσοφία είναι να γραφτεί για να απευθύνεται σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο σε γιατρούς. Ναι. Να το διαβάσει οποιοδήποτε έχει πρόβλημα με τη φωνή του ή θέλει να μάθει κάτι παραπάνω. Πού μπορούμε να το βρούμε, κύριε Λαμπρόπουλε? Μόνο από τη γραμματεία του ιατρείου, γιατί είναι αυτοέκδοση. Μόνο από τη γραμματεία του ιατρείου και μπορούμε πραγματικά να μάθουμε πολλά. Και κλείνοντας, θέλω να μας πείτε, έτσι, από την εμπειρία σας, που βλέπετε εσείς αυτά τα αγοράκια. Και άντρες βλέπετε, να φανταστώ, στο ιατρείο σας, έτσι. Ναι. Πείτε μου λίγο, αυτοί οι άνθρωποι, αυτά τα παιδάκια καταρχήν και αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να βρουν λύση, έρχονται με Όχι πάντα. Είναι κάτι... Οι μεγάλοι άντρες συνήθως έρχονται από μόνοι τους να βρουν λύση, γιατί έχουν ήδη αντιμετωπίσει τις συνέπειες της φωνής αυτής. Τα παιδιά καμιά φορά τα φέρνουν στο ιατρείο. Τα φέρνουν, έτσι, τα φέρνουν. Και πρέπει να το συζητήσουμε πάρα πολύ, γιατί αν δεν υπάρχει αίτημα, δεν παρεμβαίνουμε. Πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι το παιδί το θέλει αυτό. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση να το θέλει και το παιδί. Όχι οι γονείς, το παιδί. Πολύ σημαντικό αυτό μας λέτε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Να είστε καλά, Να είστε καλά, κύριε Λαμπρόπουλε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.